Έλα, παίξε γρήγορα γιατί όπου να είναι θα φτάσει η κυρά του Πέτρο και θα μας κόψει στη μέση στην παρτίδα. Δεν κατάλαβα. Αυτά κοπήκανε, Λεωνίδα, τα ξεκαθάρισε ο Πετράκης. Κυρία Κέτη, της λέω, δεν σε παντρεύτηκα για να μου κάνεις κουμάντο στη ζωή. Είμαι άντρας και όποτε θέλω θα δουλεύω, όποτε θέλω θα πηγαίνω στο καφενείο και θα παίζω χαρτιά και όποτε θέλω θα πηγαίνω και στο γήπεδο. Γουστάρεις, έχει καλός. Δεν γουστάρεις, το διαλάμε και τελειώνουμε. Και εκείνη τι έκανε? Τι έκανε, το βούλος. Άστα, Πετράκη, εμείς τα ξέρουμε αλλιώς. Τι αλλιώς θα ξέρετε? Ότι πέφτει σφουγγαρόπανο στο σπίτι. Δεν είμαστε καλά. Άντε παίζε κύριε, τι σφουγγαρόπανο ρε. Στη μάπα. Έτσι γιατί καθίσεις φρόνιμος, βουτάει το σφουγγαρόπανο και στο πετάει στην πρόσωψη. Αυτό το άκουσα κι εγώ. Δεν θέλω αηδίες, δεν θέλω αηδίες, εντάξει. Το ξέρετε, μου φαίνεται καλά το Πετράκι. Πώς δεν το ξέρουμε καλά? Κάθε φορά που έρχεται η Κέτη απ' έξω, βάζεις την ωρίτσα σου κάτω από τα σκέλα σου και πας κατευθείαν στο μαγαζί. Τι θες να κάνω, ρε Λεωνίδα, να τη χτυπήσω μπροστά στον κόσμο? Όχι να τη χτυπήσεις, αλλά να της πεις να πάει κατευθείαν στο μαγαζί και θα πας κι εσύ. Να, εκεί είναι που θα μου πει καμιά κουβέντα και θα με αναγκάσει να τη χτυπήσω. Γι' αυτό δίνω τόπο στην οργή. Στο μαγαζί όμως δεν ξέρετε τι τραβάει, τι ακούει, Βγήκα. Βέβαια βγήκες. Με πιάνεις την πάρολα τόση ώρα εδώ, με πιάνεις τη συζήτηση, μου βγαίνεις. Βέβαια. Κάηκα. Εσύ? Εγώ τη Σόν έχω 3 τρίτες, 7. Ορίστε τόσο, σε γράψε 7. Με πόσα μπαίνω? Με 3.000. 3.000. Μέσα, άντε δώσε χαρτιά. Θα προλάβεις να κάνεις την παρτίδα? Δεν κατάλαβα, ρε Λεωνίδα, γιατί να μην προλάβω να κάνω την παρτίδα? Γιατί όπου να είναι φτάνει η Κέτη και θα μας την κόψει στη μέση. Έλα, μοίρασε. Είναι η ώρα της. Βρε, μοίρασε, σου λέω, άντε, άμα έρθει θα τη διώξω, μη σε νοιάζει εσένα. Καλά. Κόβω. Έλα, μοίρασε. Από χαρτιά σκίζουμε. Πέτρο, Έλα. καλώς τα δέχτηκες, ήρθε. Ποιος ήρθε? Η γυναίκα σου. Όχ. Τι μελέτησες? Δεν θα τη διώξεις. Άσε ξυπνάδες, ρε Λεωνίδα, άσε ξυπνάδες. Πέτρο, τα λεφτά. Θα ξαναγυρίσω. Ορίστε, τρελαθήκαμε τελείως εδώ μέσα. Πέρασε μέσα από τον πάγκο, σε παρακαλώ. Στάσου ρε παιδάκι μου, αφού είναι ο Γιάννης εδώ πέρα, τι με σήκωσε σε μένα από τα χαρτιά μου? Με συγχωρείτε, δεν το ήξερα. Πηγαίνετε να συνεχίσετε. Και βέβαια θα πάω να συνεχίσω. Να πας, αλλά να μην ξαναγυρίσεις. Μην είμαστε παρανοϊκοί, εντάξει, γιατί είναι ή δεν είναι εδώ πέρα ο Γιάννης? Εμένα τι με θέλει? Εγώ θα φύγω σε λίγο. Ούτε εσύ θα φύγεις, ούτε αυτός. Εγώ θα φύγω γιατί έχω δουλειά στο σπίτι. Και αν κάποιος θέλει να τρώει από το φαγητό που βγαίνει από αυτό το μαγαζί, θα έρχεται και θα δουλεύει. Να δουλέψει ο άντρας σου και τουλάχιστον που τρώει πολύ και στο σπίτι. Εγώ τις περισσότερες φορές τρώω έξω. Γιάννη, κόψε τις αχλαμάρες και σταμάτα πια με αυτή την κιθάρα. Εδώ είναι μαγαζί. Είδες που είσαι out. Τώρα σε όλα τα μαγαζιά ακούνε μουσική. Έχει παρατηρηθεί ότι όταν ο πελάτης ακούει μουσική ψωνίζει περισσότερα πράγματα. Αμερικάνικα κόλπα, μελετημένα. Μουσική. Όχι το ξύσιμο της κιθάρας. Αυτό το ξύσιμο που λες εμένα θα με δοξάσει. Από αυτό το ξύσιμο θα τα οικονομήσω. Νάτος τώρα και ο Νταλάρας της οδού Ανθέων. Εν πάση περιπτώσει κάνε ό,τι θέλεις με αυτή την κιθάρα, όχι όμως μέσα στο μαγαζί, έξω. Μακριά από εδώ. Στο Λυκαβητό, σε μπουάτ, στο Στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, στο Ολυμπιακό, που θες, παντού. Εδώ όχι. Άσχημα γεράματα θα κάνεις. Από ποιο πήρες εσύ ρε παιδάκι μου, σε ποιον έμοιασε? Σημαίνω μας μια χαρά άνθρωπος είναι. Πώς βγήκες έτσι εσύ? Εμένα τώρα μπορείς να μου πεις γιατί με έφερες εδώ πέρα? Για να πας να ψωνίσεις. Δεν μπορώ να πάω εγώ στην αγορά, μας λείπουν ένα σωρό πράγματα. Ντρέπομαι πια να λέω στον κόσμο μας λείπει το ένα, μας λείπει τ' άλλο. Ωραία, δώσε μου λεφτά να πάω να ψωνίσω. Θα σου δώσω. Ή μάλλον όχι, δεν θα σου δώσω. Γιατί να σου δώσω, για να πας να τα παίξεις τα χαρτιά? Και τι, δώσ' τα μου εμένα. Τώρα μάλιστα, σωθήκαμε. Κοίταξε ρε να μην έχω έναν άνθρωπο εμπιστοσύνης, ούτε στο σπίτι μου ούτε στη δουλειά μου.
πολύ. Τι έτσι, σκέτα πολύ. Πάρα πολύ. Θέλεις κι άλλο? Πάρα πολύ. Έτσι, μπράβο, έτσι. Δεν θα έλεγα να ζούμε μια ζωή έτσι. Δεν θα ήταν λίγο ανιαρό? Γιατί? Εσύ τώρα δεν λες ότι είσαι ευτυχισμένη. Ναι, γιατί αυτό που ζούμε αυτές τις μέρες είναι μια πάρα. Είδες πόσα παραβάζω? Πάρα πολύ ευχάριστη παρένθεση. Δεν ξέρω. Εγώ είμαι πιο ευαίσθητος, πιο ρομαντικός. Πάντως θα ήθελα να ζήσω μια ζωή έτσι. Θα σε κούραζε, θα βαριώσου. Καθόλου, γιατί άσχημα να σηκώσεις τι ώρα θέλεις. Να παίρνεις το πρωινό στο δωμάτιό σου, να κάνεις τις βόλτες σου, να κάνεις αυτό που σε ευχαριστεί, ρε παιδί μου. Μακριά από το άγχος της Αθήνας, το καυσαέρι, το σερβάκο. Την Αγγέλα. Καθόλου. Την Αγγέλα τη λατρεύω. Και η γκρίνια της ξέρεις είναι αυτοάμυνα, το κάνει για να προστατευτεί. Δεν έχω καταλάβει εγώ, στο βάθος είναι ευαίσθητη. Ναι. Καλή. Για μένα τώρα. Δεν μου λες, Γιώργο. Τέλα. Έχεις απολύτες? Δεν σου λείπουν οι δικοί σου? Πότε τώρα? Τώρα που είμαστε εδώ στη Ρόδο. Όχι. Δεν το σκέφτηκα. Για να μην το σκεφτείς, πάνω να πει ότι δεν σου λείπουνε. Γιατί εσένα σου λείπουνε? Λιγάκι. Θα ήθελα να ήταν τώρα εδώ η μαμά. Να την έβλεπα λιγάκι. Να κουβεντιάζω. Εμένα δεν μου λείπουνε καθόλου. Όχι διότι δεν τους αγαπάω δηλαδή, αλλά πώς να σου το πω. Έχω συνηθίσει να ζω και μακριά, τόσο να σου κάνω εγώ τώρα. Από παλιά τότε με το στρατό. Όλη τη θητεία μου την έκανα πάω στην Αλεξανδρούπολη. 2 χρόνια συνέχεια. Δεν μου λες, εσύ δεν έχεις ζήσει ποτέ μακριά από τους δικούς σου? Μόνο για κάτι εκδρομούλες με το σχολείο. Αλλά και αυτές. Όχι τόσες μέρες όσες είμαστε εδώ πέρα. Τώρα βλακίες, τι λέμε? Εγώ είμαι ευτυχισμένη που είμαστε εδώ μαζί. Και δεν θα ήθελα να είμαι με κανέναν άλλο. Τι θέλεις? Πάμε στο ξενοδοχείο. Ναι, σήμερα έχουν. Η αδελφή μου και ο γαμπρός μου. Φυσικά, εδώ σε εμάς θα μείνουν. Όχι, δεν είπα ακόμα τίποτα στην Αγγέλα, αλλά είμαι βέβαιος ότι θα κάνει χαρές. Ναι. Κλείνω τώρα γιατί νομίζω ότι έρχεται. Σπέρα. Καλώς την κούκλα μου, καλώς το κορίτσι μας, καλώς τη γυναικούλα μου. Λέγε γρήγορα, τι έκανες πάλι? Τι να κάνω πάλι? Τι ζημιά έκανες, λέγε, για να με καλοπιάνεις εσύ κάτι τρέχει. Κάτι λερωμένη στη φωλιά σου. Δεν συμβαίνει τίποτα, απλώς Αγγέλα μου είμαι χαρούμενος. Και γιατί είσαι χαρούμενος? Γιατί έρχεται η Αναστασία. Ποια είναι αυτή? Η αδελφούλα μου. Η Αναστασία από την Κρήτη. Καιρό είχα να μας έρθουν. Ναι, δεν μπορούσε να αφήσει το μαγαζί ο γαμπρός μου γι' αυτό, αλλά τώρα τα αποφάσισαν. Θα έρθουν εδώ, θα μείνουν μια εβδομάδα, θα τους χαρούμε, έτσι θα χορτάσω κι εγώ την αδελφούλα μου. Ναι, εγώ δεν μπορώ να πω ότι χαίρομαι ιδιαίτερα. Δεν μου λες σε ποιο ξενοδοχείο θα μείνουν? Σε ποιο ξενοδοχείο θα μείνουν? Δηλαδή, κοίταξε τώρα. Ποιο? Στο ξενοδοχείο, ναι, δεν μου είπαν. Δηλαδή. Τι? Εδώ θα μείνουν. Να το, αυτό που φοβόμουν. Λοιπόν, Θανάση μου, εγώ ξένιος ζεύς δεν γίνομαι. Κατάλαβες, δεν αντέχω, δεν έχω το κουράγιο να πάνε στο ξενοδοχείο, Χρυσέ μου. Έλα τώρα, γελά, τι είναι αυτά που λες τώρα? Έρχεται η αδερφή μου από την Κρήτη να μείνει μια εβδομάδα και να πάνε στο ξενοδοχείο. Μα δεν είναι μόνο η αδερφή σου, Θανάση. Είναι και ο γαμπρός μου. Τι είναι, ξένος είναι, άντρας της αδερφής μου είναι. Δεν μου λες, εγώ σου κουβάλισα ποτέ την αδερφή μου εδώ? Δεν μου την κουβάλισες γιατί η αδερφή σου μένει εδώ στην Αθήνα. Μα έμενε στην επαρχία και ερχόταν στην Αθήνα, ευχαρίστως θα τους φιλοξενούσα. Ναι, το ευχαρίστως το λες εσύ γιατί δεν θα κοπιάσεις εσύ. Επάνω μου θα πέσουν όλα, δεν μου λες. Θανάση μου, σε παρακαλώ. Τηλεφώνησα να κλείσουν δωμάτιο στο ξενοδοχείο, σε παρακαλώ. Έλα τώρα, Αγγέλα μου, μια εβδομάδα είναι. Μα δεν καταλαβαίνεις. Είμαι κουρασμένη, Θανάση μου. Όλη η κούραση από το γάμο επάνω μου πέφτει τώρα. Κοίταξε, Αγγέλα μου, θα βολευτούν 2 άτομα. Είναι όπως ύστερα. Στο κάτω-κάτω η Αναστασία δεν είναι κανένας άνθρωπος που τα περιμένει όλα από σένα. Θα σε βοηθήσει και στο σπίτι θα σε βοηθήσει. Μα δεν θέλω, βρε παιδάκι μου, κανένας να με βοηθήσει. Την ησυχία μου θέλω. Δεν μου λες. Πού θα κοιμηθούνε, Στο δωμάτιο της Έλσας. Στο δωμάτιο της Έλσας. Το κρεβατάκι είναι στενό, μόνο όρθιους τους παίρνει και τους 2. Τώρα τι να σου πω τώρα. Θα βολευτούν 2 άτομα. Στο κάτω-κάτω ο γαμπρός μπορεί να κοιμηθεί εδώ, στο καναπέ. Να και προσφυγικός καταβλισμός στο σπίτι μου. Θανάση, σε παρακαλώ, τηλεφώνησε γρήγορα να κλείσουν στο ξενοδοχείο δωμάτιο. Πώς να τηλεφωνήσω, Αγγέλα μου, φύγανε από την Κρήτη. Έρχονται όπου να είναι, αεροπορικός έρχονται. Γι' αυτό δεν συμπαθούσα ποτέ το αεροπλάνο εγώ. Έλα τώρα, Αγγέλα, μην γκρινιάζεις. Μια εβδομάδα είναι. Δεν μπορείς να κάνεις υπομονή μια εβδομάδα. Στο κάτω-κάτω, πώς θα έχουμε κι εμείς μούτρα όταν θα πάμε στην Κρήτη να μας φιλοξενήσουν στο σπίτι τους, Εμείς να μείνουμε στο σπίτι τους. Αποκλείεται. Γιατί αποκλείεται? Γιατί απλούστατα δεν πρόκειται να πάμε ποτέ στην Κρήτη. Έλα, Αγγέλα, σε παρακαλώ τώρα. Μην τα φέρνεις όλα δύσκολα. Κάτω για μένα. Στο κάτω για μένα. Δεν αξίζω μια θυσία. Βρε Θανάση μου, ας μην ήμουν κουρασμένη και δεν θα με ένοιαζε.
Έλα, να, αυτή είναι. Αγγέλα, σε παρακαλώ, μην δείξεις τίποτα. Χαμόγελο, έλα, πάω να ανοίξω. Έτσι, χαμόγελα, Αγγέλα μου. Καλώς, Θανάση! Αδερφούλα. Καλώς ήρθαμε τον έτσι. Αγγέλα! Αναστασία μου. Η Αγγέλα, μια χαρά. Πού να μην αβασκέλει. Ναι, και εσύ ζωηρός, Ιωνίση μου, μπράβο, πολύ ζωηρός. Πού είναι το παιδί, πώς είναι? Στη Ρόδο είναι, ταξίδι την Έλτος κάνουνε. Να ζήσουνε, κοίτα που το ξεχάσανε. Άντε και σε εγγόνια τώρα, έτσι. Αχ, εσύ είναι ευτυχισμένα, τα παιδιά μας είναι ευτυχισμένα. Βρε παιδιά, πολύ χαίρομαι που σας είδα. Εγώ δεν βλέπω, εγώ. Η Αγγέλα δεν βλέπω να χάρηκε που μας είδε. Όχι, πέφτεις έξω, Διονύση μου, να τώρα έλεγα του Θανάση, γιατί αργούνε. Όχι, βέβαια, πού είναι, γιατί δεν είναι, πού είναι το αεροπλάνο. Σας φέραμε και λίγα πορτοκάλια από τις δικές μας τις πορτοκαλιές. Έξω είναι. Δεν πας να τα πάρεις, Ναι. Φέρε και τις βαλίτσες μια και θα πας. Εντάξει, Πάντως τέτοια πορτοκάλια, Αγγέλα μου, δεν τα έχετε ξαναφάει. Ναι, τέτοιο φαρμάκι πορτοκάλια πρώτη φορά θα φάμε. Τι μου είπες, Αγγέλα μου? Αυτό που είπες, τέτοια πορτοκάλια πρώτη φορά τα τρώμε. Ωραία είσαστε, βρε παιδιά, εδώ πέρα. Αλλά παιδευτήκαμε, δεν το βρίσκαμε, ξέρεις, καθόλου. Είχαμε αποφασίσει να πάμε σε ξενοδοχείο, αλλά μετά φτάσαμε στο περίπτερο, ρωτήσαμε το περιπτεράκι μας το έδειξε. ναι, ο περιπτεράς μας ξέρει. Από αυτόν ψωνίζουμε. Ναι, τώρα κόβεται όμως αυτός, θα ψωνίζουμε από αλλού. Μπράβο, τις κατάφερες και τις τρεις. Κρατάς, βλέπω, κρατάς. Κρατάω, τι νομίζεις, Τι είναι αυτά, Θανάση? Πορτοκάλια από την Κρήτη. Πορτοκάλια την Κρήτη, 1, 2, 3, 4, 5. Βρε παιδί, βρε Διονύση, πάρα πολλά είναι. Ποιος θα τα φάει, βρε παιδάκι μου, θα σαπίσουνε. Και σου είπα να μην το πάρουμε εσύ εκεί, επέμενες. Δεν πειράζει, αφήστε το, θα το φάμε εμείς. Α, μπράβο, τώρα ησύχασε. Θα δούμε τι άλλο θα ακούσουμε, Θανάση. Μπορώ να τηλεφωνήσω. Διονύση, τι είναι αυτά που λες, έλα, σε παρακαλώ. Ευχαριστώ. Σαν πολλούς αριθμούς παίρνεις, Διονύση, θα μπερδευτείς. Δεν παίρνω Αθήνα γι' αυτό. Α, δεν παίρνεις Αθήνα. Δεν παίρνει Αθήνα, Θανάση. Αγγέλα. Υπεραστικά ο γαμπρούλης σου, Θανάση. Καλά, Αγγέλα. Έλα, Μανάλη, εσύ. Διονύσης, βρε. Πότε φεύγω. Έφυγα. Από την Αθήνα σου τηλεφωνάω. Τι κάνετε, καλά είστε, Εμείς, μια χαρά ήρθαμε. Τι γίνεστε εσείς, Αναστασία έχει καιρό να τους δει. Όχι, καλέ, το πρωί τους είδε πριν φύγουμε. Και γιατί τους ρωτάει 10 φορές τι κάνουν. Αγγέλα. Έλα, άντε ρε. Τι, και ποιος άλλος ήταν μαζί. Δεν μου λες, νόστιμη, Αναστασία, το μεσημέρι στο λιμάνι, ο Τσιρικοτάκης βρήκε μία τουρίστρια μεσόκοπη και τον πήρε μαζί της να του δείξει τα αρχεία. Δεν μου λες την Κρήτη αυτά. Ναι. Με την Κρήτη μιλάς. Αφού σου λέω, ναι. Έλα να Μανάλη, λέγεσαι, έλα, μη σε νοιάζει, ναι. Λέγε, ναι, παρακάτω, ναι. Τι, μη σε νοιάζει ποιος πληρώνει, ρε. Από το κουνιάδο μου σε παίρνω τηλέφωνο, έλα. Διονύση, Ναι. δεν αφήνεις καλύτερα τον Τσιριγωτάκη να στα πει στο λιμάνι όταν θα πας. Θα στα πει καλύτερα από το Μανώλη, Έχεις δίκιο. Ναι. Έλα, Μανώλη, σ' αφήνω τώρα χαιρετισμούς σε όλους, Άντε, γεια, Βρε το Τσιρικοτάκι, βρε. Δεν το παίρνω να μου τα πει ο ίδιος, κάτσε. Κι άλλο υπεραστικό, Θανάση, ο Διονύσης, ο γαμπρός σου. Αγγέλα μου, μην κάνεις έτσι, αδελφή μου είναι, έλα στο κάτω. Ο Τσιρικοτάκης θα έχει την πλάκα του. Ατυχία. Φαίνεται δεν γύρισε ακόμα στο σπίτι του. Δεν πειράζει, το πάρω αργότερα. Λοιπόν, πού θα μείνουμε για να ανοίξουμε τις βαλίτσες μας? Στο δωμάτιο μέσα της Έλσας. Ναι, μόνο που θα στριμωχτείτε λιγάκι γιατί είναι στενό το κρεβάτι. Μονό είναι. Μονό είναι, Αναστασία, μόνη της ήταν, σε μονό κοιμόταν. Τώρα που έχει και άντρα της αγοράσαμε διπλό. Τώρα 2 άτομα δεν χωράμε στο μονό. Τι να γίνει, Διονύση μου, δεν γίνεται αλλιώς. Μήπως θέλεις εσύ να κοιμηθείς εδώ στον καναπέ? Όχι, καλέ. Εγώ δεν μπορώ να κοιμηθώ χωρίς το Διονυσάκι μου. Πρέπει να μου πιάνει το βράδυ το χέρι για να με πιάσει και εμένα ο ύπνος. Και πού υπάρχει το πρόβλημα, θα έρθετε μέσα, θα σου κρατάει το χέρι και όταν θα αποκοιμιέσαι θα φεύγει μετά. Μπαμπα, θα ξυπνήσει. Δεν μου λέτε, μήπως θέλετε να σας τρώσω κάτω να κοιμηθείτε κι δυο? Τώρα θα στιεύεσαι.
Ποτέ δεν μίλησα σοβαρότερα. Ελάτε ρε παιδιά, δεν υπάρχει άλλη λύση τώρα. Υπάρχει. Για να την ακούσουμε. Δηλαδή εμείς στο σπίτι μας αυτό θα κάνουμε. Ναι, τι θα κάνατε, Διονύση μου? Από τη στιγμή που αποφασίζεις να φιλοξενήσεις, φιλοξενείς. Ναι, μπες στο θέμα κατευθείαν. Ο Διονυσάκης μου λέει ότι αυτές τις μέρες θα κοιμηθούμε εμείς στο κρεβάτι σας και εσείς βολεύεστε όπως όπως. Τώρα εσείς λέτε τα αστεία. Λοιπόν, Αναστασία μου και Διονύση μου. Στο δικό μου το κρεβάτι δεν κοιμάται κανένας που να το ψηφίσει σε τροπολογία του Κουτσόγιοργα σύσσωμο στη Βουλή των Ελλήνων. Όποιος θέλει φιλοξενία σε αυτό το σπίτι, βολεύεται όπως. Εντάξει, Αγγέλα μου, τι να κάνουμε. Ναι, μωρέ Διονύση, 7 μέρες είναι αυτές, όπως θα περάσουν. Έλα να βάλεις ένα χέρι να πάρουμε τις βαλίτσες μέσα. Ναι, Θανάση μου, πάρτες μόνος σου, εγώ θέλω να κάνω ένα τηλέφωνο. Ναι, stop, μας τελείωσε. Τι πράγμα? Το τηλέφωνο μας τελείωσε. Έχουμε τώρα και εμείς σειρά. Ό,τι ήταν να πάρετε, πήρατε. Δεν πειράζει, Αγγέλα μου, κάνε εσύ και μετά θα κάνω εγώ. Καλά, ναι. Ορίστε, χτυπάει. Βλέπεις, έχει πολλή δουλειά το τηλέφωνο σήμερα. Άκουσε, Διονύση, καλύτερα να πας στο περίπτερο. Να τηλεφωνήσεις, γιατί αν περιμένεις να τηλεφωνήσεις από το δικό μας, θα αργήσεις πάρα πολύ. Εμπρός. Έλα, Έλσα μου. Έλα, βρε κορίτσι μου. 10 φορές σε πήρα από το πρωί. Γυρίζουμε, μαμά, γυρίζουμε. Έχουμε γίνει κάτι φυσιολατράκι, άλλο να σου λέω και άλλο να βλέπεις. Ναι, από το βουνό στη θάλασσα και από τη θάλασσα στο βουνό. Άσε από τουρισμό. Διασκεδάζετε? Ας πούμε ότι διασκεδάζουμε. Όχι, ας πούμε, να διασκεδάσετε. Έλσα, ο κόσμος το ταξίδι του μέλιτος το κάνει για να διασκεδάσει, να ευχαριστηθεί. Δεν μου λες, Αγγελά? Όχι, Αναστασία μου, δεν σου λέω. Τώρα μιλάω με την κόρη μου. Και όταν μιλάω με την κόρη μου, όλο τον άλλο τον κόσμο τον ακούσα παράσιτο. Εγώ παράσιτο? Όχι, βρε Αναστασία μου, παράσιτο του ραδιοφώνου εννοώ αυτό. Τι? Ναι, μιλούσα με τη θεία σου. Τη θεία Αναστασία από την Κρήτη. Ναι. Ναι, μας ήρθανε, ναι. Ναι, κάνουν και αυτοί το δικό τους το ταξίδι του μέλιτος, ναι. Βέβαια, και την πληρώνω εγώ. Όπως πάντα. Άντε ρε Θεοφάνη, τι έγινε με εκείνο το τσάι? Έφτασε, εδώ είναι. Εδώ είναι. Τι βγες. Δεν πιστεύω να το θες και σε δίσκο, Έφτασε, αλλά μετά από μια ώρα. Τρέχεις πάνω κάτω, πιάνεις τις κουβέντες στα γραφεία και δεν σκέφτεσαι τώρα που περιμένει εδώ πέρα. Με συγχωρείς, αλλά δεν πιάνω καθόλου την κουβέντα στο γραφείο. Εγώ μόνο τρέχω πάνω κάτω. Μου έχουν πιαστεί τα πόδια να πούμε από το τρέξιμο. Και το πήγαινε, αλλά πού να καταλάβεις εσύ. Εσείς καθόσαστε στο γραφιάκι σας, καθόσαστε εκεί πέρα, μου τζουρώνετε κάτι χαρτάκια και μετά πάτε και σπράτε το μιστουλάκι σας. Εγώ για να βγάλω 2 δραχμές φιλαράκο, όχι χιλιάρικα, δραχμές. Κάνω μισό χιλιόμετρο πάνω κάτω να μου ρωτήσετε καθέτος. 100 καφέδες κάνω 50 χιλιόμετρα. Ξέρεις τι είπα να πει αυτό? Εδώ οι μαραθωνοδρόμοι κάνουν 42 χιλιόμετρα και κλατάρουνε. Εγώ με 50 χιλιόμετρα την ημέρα που κάνω έπρεπε να ήμουν νεκρός. Αλλά δεν είμαι, κάθομαι και εδώ σου κάνω το τσακάκι σου, σε περιποιούμε και εσύ με γκρινιάζεις για από πάνω. Εντάξει. Είναι δύσκολη η δουλειά σου, καταλαβαίνω. Πάντως εγώ και 50 χιλιάρικα την ημέρα να μου δίνατε, δεν την έκανα αυτή τη δουλειά. Εγώ όμως την κάνω και είμαι και ωραίος και σωστός με τα καλαμπουράκια μου, με τα αστεία μου, με όλα μου. Γιατί είσαι εργατικός γι' αυτό. Κι όμως, Θωμά, υπάρχουν δουλειές που δεν θα τις έκανα με τίποτα. Σαν ποια δηλαδή? Ταξιτζής και πολιτής σε κατάστημα γυναικείων ειδών. Ναι, αλλά ξέρεις τι βγάζουν οι ταξιτζίδες. Το θέμα είναι πώς τα βγάζουν. Κυκλοφορώντας όλη την ημέρα στους αντιπαθητικούς και τρισάθλιους δρόμους της Αθήνας, μαζί με κάποιους άλλους αντιπαθητικούς και τρισάθλιους Έλληνες οδηγούς. Τι θέλεις τώρα, να βιάσουν οι δρόμοι και να κυκλοφορούν μόνο ταξί? Όμορφο, Θωμά, εδώ πέρα 500 μέτρα πας να κάνεις και σε κάθε μέτρο πετάγεται και από ένα ζώο για να σταράξει. Κάποιος θα βρεθεί να έρθει από το αντίθετο ρεύμα, κάποιος άλλος θα προσπαθεί να σε τριμώξει εκεί πέρα να περάσει πρώτος, καμιά κατίνα θα βρεθεί να πετάχτει μπροστά σου έτσι ξαφνικά που να σου κόψει το αίμα, κάποιος άλλος θα στοιχώσει από πίσω να με κάνει συγγνώμη ρε φίλε, δεν πιάσανε τα φρένα. Άσε να με, και όλα αυτά σε 500 μέτρα. Σκέψου να κυκλοφορείς όλη την ημέρα από το πρωί μέχρι το βράδυ να μου λείπετε 2 μεροκάματα. Και για τα γυναικεία είδη, γιατί δεν θα δούλευε σε μια δουλειά σαν αυτές? Αυτό δεν χρειάζεται να σου το πω, διότι ως γνωστόν μέχρι να αποφασίσει η γυναίκα τι θέλει να αγοράσει, σου βγάζει την ψυχή. Ναι, αλλά ως γνωστόν είναι και το άλλο, ότι όποιος πουλάει γυναικεία είδη βγάζει πολλά λεφτά. Με συγχωρείς, αλλά βγάζει λεφτά και όποιος πουλάει ήδη για τον άντρα. Δεν έχεις δει που γεμίσανε δρόμοι ιατρικές μπουτίκες? Μπουτίκ θες να πεις? Ναι, μόνο από αυτό το ίδιο κάνει. Έτσι που λες, ο άντρας σήμερα ψωνίζει, δεν είναι όπως παλιά που είχε ένα κουστούμάκι εκεί πέρα καθημερινό να πηγαίνει στη δουλειά του και ένα για τις Κυριακές του το καλό, το επίσημο. Τώρα ο άντρας θέλει και το σπορ του ντύσιμο και το πουκάμισο το μονόχρωμο, το πουκάμισο το πολύχρωμο. Θέλει το μπουφάνι για να πηγαίνει στις εκδρομούλες του, τη φόρμα για τη γυμναστική σον και καλά, κατάλαβες. Άσε τα πουλόβερ. Αν τα σλιπάκια, θυμάσαι τους σοβράκες που είχαμε παλιά? Τώρα όχι. Τώρα παίρνουμε σλιπάκια από αυτά που διαφημίζει τηλεόραση και είναι πολύ σεξι. Προχτές πήγα και πήρα κάτι σλιπάκια. Είδα τον εαυτό μου στον καθρέφτη και έμεινα, Πολύ κορμάρα ο δικός σου. Για σένα λες? Γιατί δεν σου γεμίζω το μάτι? Όχι, απλώς ρώτησα. Έτσι που λες, ο άντρας σήμερα έχει μέρα έχει πολλά έξοδα να πούμε. Δεν είναι παλιά, ξέρεις, έγινε ένα ξούρισμα, πέταξε μια κολόνια και τελείωσε να πούμε. Τώρα πρέπει να αγοράσει όλα τα πατσουλιά, φορμέν. Κατάλαβες? Πρέπει να περάσει τις κολόνιες, τα after shave, πώς για τα λένε, τα αποσμητικά για τις μασχάλες, τα αποσμητικά για το αγνό παρθένο μαλλί. Τι κολόνια βάζεις? Καλά, μιλάμε για κολόνια πρώτο πράγμα. Κάτσε εδώ τρέχω. Κόψε. 9.700 την πήρα.
Φούξια όντε κολό. Καλά, για σένα την πήρες αυτή? Για μένα βέβαια. Και τη βάζεις επάνω σου? Όχι στα μάλια, να μην τα φάει ο σκόρος. Ρε, εσύ αυτή είναι γυναικεία κολόνια. Γυναικεία. Δεν το ξέρεις? Λες και αυτό. Τι πράγμα? Δεν ξέρω, βρε παιδί μου, αισθάνθηκα μία έλξη σήμερα για σένα. Και όπως καθόμουν. Βρες το διάλογο, φύγε από εκεί που θα πεις ότι η κολόνια είναι γυναικεία. Άντε πήγαινε να δουλέψεις γρήγορα. Άντε πήγαινε από εκεί. Στο κεφάλι. Να παίζεις και τίποτα σωστό, κάνα κομμάτι της προκοπής να αποχαλάνε. Βέβαια. Όλοι με μένα τα έχετε βάλει εδώ μέσα. Τα βάλαμε γιατί από το πρωί μέχρι το βράδυ γρατζουνάς μια κιθάρα και δεν λες να πας να βρεις μια δουλειά για να μας φέρεις και κανένα φράγκο μέσα σε αυτό το σπίτι. Αυτό το σπίτι μπορεί να φέρει λεφτά, αν θελήσουμε να το αξιοποιήσουμε. Να το αξιοποιήσουμε το λένε τώρα, να το διαλύσουμε θες να πεις. Να το δώσουμε αντιπαροχή θέλω να πω. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, δεν μπορώ να κάνω αυτή τη συζήτηση γιατί να. Αμέσως με πιάνει ζάλη. Ερείπιο είναι, τι το θέλεις πια? Έλα βρε Γιάννη, σταμάτα, σε παρακαλώ. Σου είπα, ζαλίζομαι, δεν καταλαβαίνεις. Άντε πήγαινε στο δωμάτιό σου και θέλω να καθαρίσω εδώ πέρα. Μην καθαρίσει τώρα που ζαλίζεσαι, κάτσε να ξεκουραστείς. Δεν θα μου πεις εσύ τι θα κάνω. Πήγαινε μέσα. Εσένα μόνο μεγάλος ξέρει και σε κουμαντάρει. Ο Γιώργος έχει μυαλό. Και στα τρώει κανονικά. Ζητάει λογικά πράγματα. Γιατί εγώ τι ζητάω, παράλογα, τι θέλω? Να με βοηθήσετε να ανοίξω ένα μπαράκι. Ωραία δουλειά βρήκες να κάνεις. Κάθε δουλειά είναι καλή άμα τα κονομάς. Εγώ δεν θέλω ούτε διαμερίσματα ούτε σπίτια. Να το δώσουμε αντιπαροχή, θέλω να πάρω ένα μαγαζάκι. Σταμάτα βρε Γιάννη, δεν καταλαβαίνεις. Τι θέλεις βρε, να διστέζε τη μάνα σου. Μα το Θεό σου λέω, δεν αισθάνομαι καλά. Φύγε. Τι, και να σε αφήσω μόνος να πάθεις τίποτα? Δεν παθαίνω, μη φοβάσαι. Φύγε. Μη συγχύσει, η σύγχυση ανεβάζει την πίεση. Ηρέμησε. Κάλμα, ηρέμησε. Τι παιδί, Θεέ μου. Κουδούνι! Πάω! Καλημέρα σας. Καλημέρα. Θα ήθελα να σας κάνω μερικές ερωτήσεις. Μπορώ να περάσουμε και να καθίσω? Πέρασε. Ευχαριστώ. Ακούω. Κοιτάξτε, κάνω μία δημοσκόπηση για λογαριασμό μιας εφημερίδας και θα ήθελα να μου απαντήσετε σε ορισμένες ερωτήσεις που θα σας κάνω. Α, έκανα και δεν μου χρειάζεται, μια χαρά είμαι. Τι κάνετε? Ακτινοσκόπηση. Είχα έναν πόνο εδώ στο στήθος και δεν έλεγε να περάσει. Φοβηθήκαμε και με πήγε η κόρη μου στο Ίκα. Ξημερώματα σηκωθήκαμε και πήγαμε να πάρουμε αριθμό. Με συγχωρείτε, δεν καταλάβατε. Εγώ δεν κατάλαβα. Οι γιατροί δεν κατάλαβαν, αλλά έναν άλλον έλεγαν στην αρχή. Μετά όμως τους φώτισε ο Θεός και μου κάνανε ακτινοσκόπηση και είδα. Τίποτα, μια χαρά είμαι. Ευρικός ήταν ο πόνος. Εγώ δεν σας είπα για ακτινοσκόπηση. Σας είπα δημοσκόπηση. Γκάλοπ. Δεν έχετε ακούσει για γκάλοπ? Τώρα τι να σας πω. Τόσες χιλιάδες απορρυπαντικά διαφημίζουν στην τηλεόραση. Αυτό το γκάλοπ δεν το ακούσαμε. Το γκάλοπ δεν είναι απορρυπαντικό, είναι. Προσέξτε, θα σας κάνω εγώ ορισμένες ερωτήσεις και εσείς θα μου απαντήσετε. Τι ερωτήσεις? Πρώτα απ' όλα θέλω να μου πείτε ποιο κόμμα ψηφίσατε στις τελευταίες εκλογές. Μην αχαρείς, μην με μπερδεύεις με τα κόμματα. Ο άντρας μου με αυτά και με αυτά καταστράφηκε. Μα δεν πρόκειται να πάθετε τίποτα, απλά θα μου πείτε ποιο κόμμα ψηφίσατε. Μα λέγονται αυτά? Γιατί δεν λέγονται? Δεν είναι μυστική ψηφοφορία. Πίσω από το παραβάν δεν κρυβόμαστε για να μην δει κανείς τι ψηφίζουμε. Ναι, μα τώρα πια τα αποτελέσματα εκείνων των εκλογών τα ξέρουμε. Ελάτε, σας παρακαλώ, πείτε μου ποιο κόμμα ψηφίσατε να σας αφήσω να κάνετε τη δουλειά σας. Τι να σου πω τώρα. Η κόρη μου έβαλε ένα ψηφοδέλτιο μέσα σε ένα φάκελο και μου είπε αυτό θα ρίξεις. Τώρα τι έγραφε, ό,τι και να σου πω θα σε γελάσω. Εκείνη ξέρει. Ωραία, ωραία. Στις επόμενες εκλογές τι θα ψηφίσετε? Ενώ όχι η κόρη σας, εσείς τι θα θέλατε να ψηφίσετε? Έναν καλό. Ποιο κόμμα? Τόσα κόμματα υπάρχουν. Δεν υπάρχει κάποιο που να σας αντιπροσωπεύει? Κανένα. Εμείς δεν έχουμε αντιπροσωπείες. Ψιλικά έχουμε εδώ παρακάτω στην οδό Ανθέως. Ανθέων. Ναι, Ανθέως. Εκεί είναι η κόρη μου. Πήγαινε να τη ρωτήσει, εκείνη ξέρει καλύτερα. Μα εγώ δεν θέλω να μου πει η κόρη σας. Εσάς θέλω να μου απαντήσετε. Α, μην με πιέζεις, κορίτσι μου. Δεν σας πιέζω. Εγώ δεν με πιέζεις. Έχω αφήσει τη δουλειά μου και συζητάμε σάχλες μπούχλες. Κόμματα μου λες, σοβαρά πράγματα είναι αυτά. Ελάτε, σας παρακαλώ, πείτε μου ένα κόμμα, Νέα Δημοκρατία, Πασόκ, ΚΚΕ, Στεφανόπουλο, Κύρκο. Πέστε κάτι τέλος πάντων. Το Ζίγδι.
Γιατί το Ζήγδι? Είναι πατριώτης μας. Άντε κορίτσι μου και έχω δουλειά. Τι δουλειά έχεις, άντε τι διώχνεις την κοπέλα. Καθίστε, περάστε δεσπίδι μου. Καθίστε να μας δείξετε τι πουλάτε. Η κοπέλα δεν ήρθε να πουλήσει, να αγοράσει ήρθε. Άντε πήγαινε μέσα εσύ. Εσύ να πας, εγώ έχω δουλειά εδώ. Η δουλειά σου είναι στην κουζίνα, άντε πάρε τα τσουμπλέκια σου και δρόμο. Κοίτα, μη σου πάρει λόγια. Τι λόγια? Μην της πεις τι ψηφίζεις. Στην Ελλάδα είμαστε, που ξέρεις, τόσα και τόσα γίνονται. Εντάξει, ξέρω εγώ τι θα πω, άντε πήγαινε. Το κουβά. Άντε. Λοιπόν, τι θα σας κεράσουμε? Μερικές απαντήσεις. Θα σας κάνω εγώ ορισμένες ερωτήσεις και εσείς θα μου απαντήσετε και τελειώσαμε. Τι να τελειώσουμε, εδώ λέμε να αρχίσουμε. Κοιτάξτε, δεν ήρθα για πλάκα εδώ. Δουλειά κάνω. Ωραία, τι δουλειά κάνετε, αν επιτρέπετε, γιατί δεν κατάλαβα. Κάνω δημοσκόπηση. Γκάλοπ. Κάνω γκάλοπ για λογαριασμό μιας εφημερίδας. Ωραία δουλειά. Ναι, ωραία δουλειά, αλλά ο Έλληνας είναι κουμπωμένος. Επιφυλακτικός, δεν απαντάει εύκολα. Εγώ. Τι εσείς? Όχι εμείς, εγώ, ο Γιάννη με λένε. Και εμένα Σοφία. Σοφία, ωραίο όνομα. Πολύ χαριτωμένο, θηλυκό και σοβαρό. Ενώ το Γιάννης είναι και αυτό το σαχλό που λένε 45 Γιάννης. Τέλος πάντων, δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε τώρα. Τι να κάνουμε, τι λέγαμε? Λοιπόν, να αρχίσω τις ερωτήσεις. Να αρχίσουμε καλύτερα με ένα ουισκάκι. Δεν πίνω ποτέ την ώρα της δουλειάς. Γιατί φοβάσαι? Ναι, δεν είμαστε καλά, τι να φοβηθώ. Τότε. Πρόσεξε. Δεν έχει άλλο, δεν πας παραπέρα. Πρόσεξε να δεις, κάνω μία δουλειά. Αλλήμον να αρχίσω και πίνω τα ουισκάκια που ο κάθε σαχλός θέλει να με κεράσει. Όχι και σαχλό, Σοφίτσα μου. Καλά, για τους άλλους λέω. Τουλάχιστον εσύ είσαι χαριτωμένος. Έτσι, μπράβο. Μόνο χαριτωμένος ξέρεις τι προσόντα έχω εγώ. Άμα με γνωρίσεις, θα δεις. Αλλά δεν με ενδιαφέρουν. Πώς δεν σε ενδιαφέρουν, αυτά πρέπει να σε νοιάζουν σε μια νέα γνωριμία. Πρέπει να σε ενδιαφέρουν. Αφήσέ με να κάνω τη δουλειά μου. Μαζί θα την κάνουμε. Θα πάμε σε όλη την πολυκατοικία, να τους φωνάξουμε και να τους πούμε: ελάτε εδώ, κυρίες και κύριοι. Ελάτε εδώ να σας ρωτήσουμε και εσείς να μας απαντήσετε. Αλλά σε παρακαλώ, άφησε τους άλλους. Εσένα θέλω να μου απαντήσεις. Ό,τι θέλεις, κορίτσι μου, ρώτα. Λοιπόν, σε παρακαλώ, Γιάννη, άφησε με να κάνω τη δουλειά μου. Σε παρακαλώ, άφησε. Πες μου, στις τελευταίες εκλογές. Σταμάτα, όχι, φιλιά. Πες μου, στις τελευταίες εκλογές. Τι ψήφισες? Εγώ τι ψήφισα να σου πω. Από εκεί που είσαι. Τι ψήφισες? Από εδώ. Εγώ γενικώς ψηφίζω. Τι ψηφίζεις? Πασόκ. Όχι. Νέα Δημοκρατία. Όχι. ΚΚΕ. Όχι. Εγώ ψηφίζω. Τι ψηφίζεις? Εγώ ψηφίζω αγάπη, δυο μάτια σαν αστέρια. Εγώ ψηφίζω αγάπη και σε κρατώ στα χέρια. Στην αγκαλιά σου γέρνω, ας είναι η βραδιά. Την άνοιξη σου φέρνω και μια ζεστή καρδιά. Εγώ ψηφίζω αγάπη και σε φιλώ στο στόμα. Εγώ ψηφίζω αγάπη και βγαίνει πρώτο κόμμα. Όλα τριγύρω μου φωτίζουν μαγεμένα και η ψυχή μου ακουμπά τον ουρανό. Είδα ένα όνειρο για σένα και για μένα που τώρα ελπίζω να μας βγει αληθινό. Εγώ ψηφίζω αγάπη, δυο μάτια σαν αστέρια. Εγώ ψηφίζω αγάπη και σε κρατώ στα χέρια. Στην αγκαλιά σου γέρνω, ας είναι η βραδιά. Την άνοιξη σου φέρνω και μια ζεστή καρδιά. Εγώ ψηφίζω αγάπη και σε φιλώ στο στόμα. Εγώ ψηφίζω αγάπη και βγαίνει πρώτο κόμμα. Να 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 να. Εγώ ψηφίζω αγάπη και βγαίνει πρώτο κόμμα. Τι γίνεται εδώ καλέ? Τι να γίνει ρε μάνα, γκάλοπ γίνεται, γκάλοπ. Αυτό είναι το γκάλοπ. Καλά το κατάλαβα εγώ ότι το γκάλοπ δεν είναι σόι πράγμα. Ωραία, λοιπόν, αφού το κατάλαβες, άντε πήγαινε μέσα να συνεχίσει το φαγάκι σου. Εγώ θέλω να τηλεφωνήσω στο γιο μου στη Ρόδο. Δεν με πήρε καθόλου σήμερα. Μπορεί να πάθει τίποτα. Νιόπατρο ζευγάρι, ναι, το γλεντάνε. Και άμα το γλεντάς, δεν έχεις μυαλό για τηλέφωνο. Άντε, πήγαινε μέσα.
να ερχόμαστε από την πρώτη μέρα. Ποτέ δεν είναι αργά. Έχει ωραίο κόσμο εδώ, Τι εννοείς, Γιώργο, ωραίο κόσμο? Γενικά. Ωραίες γυναίκες δηλαδή. Γενικά, ρε παιδί μου, είναι πολύ ωραία εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Όλα είναι ωραία εδώ. Οι γυναίκες δηλαδή. Και ωραίες γυναίκες. Και βαριές, είναι ψυχρές, κρύες. Μα, πώς το κατάλαβες? Αυτά είναι γνωστά πράγματα. Δεν τις ξέρουμε τώρα τις βόρειες. Δηλαδή, άλλο πράγμα είναι η μεσογειακή, η θερμή γυναίκα και άλλο πράγμα η ψηλή, η ξανθιά, η Σουηδέζα. Να σου πω τώρα, τις βόρειες δεν τις ξέρω και δεν μπορώ να έχω γνώμη, αλλά τις μεσογειακές που τις γνώρισα καλά, δεν μπορώ να πω ότι είναι κιόλας ηφαίστεια. Τι θες να πεις, Γιώργο, είμαι κρύα? Όχι, αγάπη μου, αν είναι δυνατόν θα παντρευόμαστε, ρε. Τι είναι αυτά που λες? Ακούνε. Τώρα να σου πω, και κάτι. Αυτά που λένε για τις βόρειες, για μύθο πρόκειται. Νομίζω, γνώμη μου πάλι, δεν ξέρω, αλλά από ό,τι λένε τα γεγονότα, μάλλον οι γυναίκες είναι θερμές και οι άντρες είναι ψυχροί. Από ποια γεγονότα το συμπεραίνεις, Γιώργο μου? Τα πράγματα μιλάνε από μόνο τους. Δεν βλέπεις πόσες γυναίκες έρχονται εδώ? Γιατί έρχονται? Αφού σου είναι τα καμάκια δεν προλαβαίνουν, Γιατί οι γυναίκες, Θεέ μου. Σιγά, Γιώργο, μάζεψε τα σάλια σου. Τι να κάνουμε, Έλσα, αφού είναι ωραίες, τι να κάνουμε? Και εγώ δηλαδή τώρα τι πρέπει να κάνω? Αρχίσω να σου μιλάω για τους ψηλούς, τους βόρειους, τους ξανθούς, να σου λέω ότι ωραίοι που είναι? Να μιλάς. Είπα εγώ ότι δεν είναι ωραίοι, πέδαροι είναι. Αλλά ψυχροί. Όταν το κάνουμε εμάς, μπορεί να μας λείπει το ξανθό και το μπόι, αλλά στα άλλα πρώτοι εμείς και οι Ιταλοί. Καλά, εγώ στη Γόγο είχα πολύ καμάκι, Πολύ σου ξέ ο Γιωργάκης σου. Πολύ πιο ο Γιωργάκης μου και αρχίζει και λέει βλακιούλες. Τι αγάπη μου, σε πειράζει που έχει σου ξέ ο Ανδρούλης σου? Απέναντίας, θα έπρεπε να χαίρεσαι. Τι ήθελες να είμαι κανένας από αυτούς που καμιά δεν τον προσέχει? Κι εγώ είχα σου ξέ. Μπράβο, έτσι θέλω. Η γυναίκα μου να έχει σου ξέ, να αρέσει. Τι, να με βλέπουν οι άλλοι και να με ζηλεύουν που πρόλαβα και την πήρα εγώ. Είχε σου ξέ? Ναι, μεγάλο. Μπα, τι σου ξέ, πώς σου ξέ? Τι πώς σου ξέ? Με φλέρταρα. Σε φλέρταρα? Έλληνας ή ξένος? Ξένος. Είπα κι εγώ. Γιατί δηλαδή, τι διαφορά έχει που είναι ξένος? Το ίδιο πράγμα δεν είναι? Δεν είπαμε, οι ξένοι είναι ψυχροί, ακίνδυνοι. Ναι, αλλά αυτός που με φλέρταρα ήταν θερμός. Μα, πού το κατάλαβες, του βάλες θερμόμετρο? Ωραίο είναι αυτό που είπα, Σαχλό. Δεν μου λες, πού τον βρήκες αυτόν τον ξένο και θερμό? Στο μπαρ, όταν εσύ είχες πάει στο φαρμακείο το πρωί. Ναι, και σε φλέρταρε? Ναι, έτσι, με κοίταζε. Σε κοίταζε? Μόνο σε κοιτούσε. Πώς, μετά μου μίλησε κιόλας. Και τι σου είπε? Δεν πάμε να χορέψουμε? Μεσημεριάτικα σου πάμε να χορέψετε? Όχι, Γιώργο, εγώ στο λέω τώρα. Πάμε να χορέψουμε να αφήσουμε τα αστεία. Δεν είναι αστεία, άστα αυτά και μίλησα μου. Πες μου τι σου είπε. Τι μου είπε, τα συνηθισμένα. Μου είπε ότι του αρέσει η Ρόδος, μου είπε I love very much Greece. Με ρώτησε και πόσο πληθυσμό έχει η Αθήνα. Τέτοια. Τουριστικές πληροφορίες θέλω άνθρωπος. Εγώ τα λέω για σου ξέ, μιλάω για πολύ καμάκι. Δηλαδή όπως μου έκανε εμένα Ingrid. Ποια είναι αυτή? Ingrid, Σουηδέζα. Και τι σου είπε? Τι μου είπε? Δεν μου είπε, στα ίσια μου μίλησε. Μου είπε, είσαι για ένα beach party, μου λέει. Πάρτι. Καλά, θα θέλω να χορέψει την κοπέλα. Δεν κατάλαβες. Όταν λένε beach party αυτοί εννοούν άλλα πράγματα, προχωρημένα σεξουαλικά. Καλά, και εσύ τι της είπες? Δεν μπορώ τώρα, αγάπη μου, αργότερα. Της είπες αγάπη μου? Τι να την προσβάλλω την κοπέλα. Τρόπος του λέγει δηλαδή. Καταφωνεί και ο διάολος. Τι έπαθες? Η Ingrid. Ποια αυτή η ξανθιά? Η κούκλα. Με ψάχνει? Όχι και κούκλα, Γιώργο μου, όχι και κούκλα. Hello, George. How are you? Hello. I'm fine. My wife. Oh, hello. Wife. Nice to meet you. Me too. Come on, darling. Let's go to dance. No, honey. Honey? Ναι, honey μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα. Έχω σου ξέρε παιδάκι. Έχω ζήσει. Θανάση, το τηλέφωνο. Ναι. Το τηλέφωνο δεν ακούς? Τηλέφωνο.
Τέτοια ώρα. Άστο να χτυπάει. Πώς άστο να χτυπάει, μπορεί να είναι κάτι σοβαρό. Σιγά, εντάξει, έρχομαι. Έρχομαι, βρε παιδάκι μου, έρχομαι. Εντάξει, έρχομαι. Εμπρός. Έλα, μαμά. Έλα εδώ. Σας ξύπνησα. Όχι, κορίτσι μου, πώς τέτοια ώρα, τι συμβαίνει? Τι να συμβαίνει? Ο Γιώργος με απατάει. Μη μου λες τέτοια. Δεν είναι δυνατόν, δώσ' του να του μιλήσω. Δεν είναι εδώ. Χορεύει στη δισκοτέκη με τη φιλενάδα του. Ναι, μια Σουηδέζα. Σουηδέζα? Σουηδέζα τον μάρανε το γύφτο. Μάζεψε τα γρήγορα και έλα εδώ. Ή μάλλον όχι. Όχι, κάτσε εκεί που κάθεσαι. Έρχομαι εγώ. Ναι, κορίτσι μου, έρχομαι εγώ, μην ανησυχείς. Θανάση! Θανάση! Θανάση, σήκω. Σήκω γρήγορα, φεύγουμε. Φεύγουμε, Θανάση. Τι συμβαίνει? Το παιδί μας, Θανάση, στη Ρόδο. Στη Ρόδο, τι έγινε, το χτύπησε αυτοκίνητο? Όχι, κάτι χειρότερο. Το απατάει ο άντρας του. Με Σουηδέζα, Θανάση. Να τι μας κάνουν οι φιλίες με τη Σουηδία, Θανάση. Μ' αρέσει που είμαστε μαζί και στους 6. Άντε γρήγορα. Αεροπλάνο και στη Ρόδο. Ποιο αεροπλάνο? Τι λες, Αγγέλα μου, πέσε τώρα να κοιμηθείς. Αεροπλάνο τέτοια. Να κοιμηθώ. Με πιάνει τώρα ύπνο σε μένα, βρε παιδί μου. Είμαι ανέστητη σαν και εσένα, ναι. Όχι ανέστητος, Αγγέλα μου. Επειδή σου φταίει ο γαμπρός, την πληρώνω εγώ. Λοιπόν, θα πάρω την Ελένη να πάει αυτή στο μαγαζί και εμείς πρωί-πρωί με το πρώτο πετάμε για τη Ρόδο. Τι ώρα πετάει το πρώτο αεροπλάνο, Έλσα, άνοιξε μου. Ξέρω ότι είσαι μέσα. Άνοιξε μου, σε παρακαλώ. Άνοιξε μου και θα σηκώσω το ξενοδοχείο με τις φωνές μου. Έλσα! Δεν μου λες, τι έπαθες εσύ και σηκώθηκες και έφυγες έτσι, Δεν πιστεύω να σε πείραξε που χόρευα με αυτή την τρελή. Όχι και τόσο τρελή. Μόνο τρελή για δέσιμο, δεν είναι πως με τραβολογούσε. Ναι, βέβαια, αφού είσαι ο Darling. Βέβαια, αγάπη μου, το Darling αυτές το έχουν έτσι τίποτα για τον οποιονδήποτε. Είπα εγώ, όχι, αυτές όλα για τίποτα, τα έχουν και με οποιονδήποτε. Αφού λοιπόν θες και εσύ να είσαι οποιοσδήποτε εκεί στη Βόρεια. Σίγουρα δεν τα πιστεύεις τώρα όλα αυτά. Όχι εδώ, στην Ingrid. Και φύγε, σε παρακαλώ, γιατί θέλω να κοιμηθώ. Τι να φύγω, πού να πάω τώρα, καταλαβαίνεις, ξέρεις τι λες. Ξέρω πάρα πολύ καλά τι λέω. Ένα ζευγάρι που πρόκειται να πάρει διαζύγιο δεν μπορεί να κοιμάται στο ίδιο κρεβάτι. Έλα, βρε αγάπη μου, τώρα άσε τα αστεία, σε παρακαλώ. Δεν αστείευομαι καθόλου. Λοιπόν, θα φύγεις ή θα πάω στην ρεσεψιόν να ζητήσω άλλο δωμάτιο? Και στο είπα, κορίτσι μου, μην πίνεις σουίσκι, θα σε πειράξει. Δεν είμαι καθόλου κορίτσι σου. Είμαι πρώην σύζυγος. Δεν είσαι καθόλου πρώην. Είσαι νυν και ή και σε αιώνος των αιώνων αμήν. Έλα, αγάπη μου, δώσ' μου ένα φυλάκι τώρα. Όχι, δεν θέλω, φύγε. Πάτα με. Γιατί, αγάπη μου? Άσε με. Το τηλέφωνο. Άστο να περιμένει. Μπορεί να είναι ο δικηγόρος. Ποιος δικηγόρος? Τηλεφώνησα της μαμάς και σίγουρα θα βρει και δικηγόρο. Και τι της είπες? Της είπα το χωρίζουμε. Άσε με να σηκώσω το τηλέφωνο. Όχι, θα το πάρω εγώ. Ναι, άκουσε. Δεν χρειαζόμαστε κανένα δικηγόρο, είμαστε μια χαρά και δεν θέλουμε κανέναν. Εντάξει, τα άκουσα, Αγγέλα μου. Πήγαινε να κοιμηθείς, σε παρακαλώ. Κάνε μας τη χάρη. Δεν είμαι η Αγγέλα, παιδί μου, η Άννα, η μάνα σου είμαι. Σας έπαιρνε όλη μέρα σήμερα, ανησύχησα. Τι κάνετε? Τι να κάνουμε, ρε μάνα, δεν είμαστε καθόλου καλά. Μας μπερδέψανε και πάμε για διαζύγιο. Τι διαζύγιο? Εσείς ακόμα δεν παντρευτήκατε και θα πάρετε διαζύγιο? Η μάνα της θα κάνει όλα. Στο είπα, δεν θα σας αφήσει προκοπή. Όχι, μου έλεγες εσύ, να τώρα. Έλα, μη με νευριάζεις τώρα κι εσύ. Σταμάτα και πήγαινε να κοιμηθείς. Άσε με, γιατί έχω να δώσω μάχη εδώ απόψε. Πρόσεχε όμως. Άντε, καληνύχτα. Τι καληνύχτα λέω που το παιδί μου βρίσκεται στην κόλαση. Γιάννη! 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 Γιάννη, ξύπνα. Ξύπνα. Τι έπαθες, παιδί μου, φωνάζεις πρωί-πρωί. Γρήγορα, ένα εισιτήριο. Πήρα το θέατρο. Ποιο θέατρο, όλο το θέατρο έχει στο νου σου. Εισιτήριο για αεροπλάνο. Στον ύπνο το βλέπεις τώρα, άσε με. Γιάννη, φεύγουμε, πάμε στη Ρόδο. Τι να κάνουμε στη Ρόδο? Ο Γιωργάκης μας χωρίζει, τους χωρίζει αυτή η σκύλα, η Αγγέλα. Πού το ξέρεις? Μου τηλεφώνησε τώρα ο Γιώργος. Έλα, σήκω και πήγαινε να ξυπνήσεις και την Κέτη. Πρέπει να Όχι, άσε με, και στο μαγαζί ποιος θα μείνει? Ο άντρας της. Παπα, το παίξεις τα χαρτιά αυτό. Τότε θα κάτσεις εσύ. Ναι, έχω πιο σημαντικά πράγματα να κάνω. Τι? Ραντεβού με τη Σοφία. Ποια είναι αυτή που ήρθε να κάνει ακτινοσκόπηση, πώς το λένε? Δημοσκόπηση το λένε, και άσε με να κοιμηθώ, να μην πάω κομμένος στο ραντεβού. Αργήσαμε. Μα τι κάνεις, ρε παιδί μου, μια ώρα πληρώνεις. Κάτσε να πάρω τα αρέστα, Αγγέλα μου. Θα χάσουμε το αεροπλάνο, θα θανασιάσει, αρκετά πήρες. Κάσου δικά. Για μπουρμπουάρα. Έλα.
Θανάση. Τι είναι? Πες μου ότι δεν είναι αλήθεια αυτό που βλέπω. Μα τι βλέπεις, Αγγέλα? Εφιάλτες. Με κοροϊδεύεις τώρα? Την Άννα βλέπω, την Άννα με την κόρη της. Πού τις βλέπεις? Μπροστά σου είναι, έρχονται. Αλήθεια, τι θέλουν αυτές εδώ? Θα γίνουμε μαλλιά κουβάρια. Αγγέλα, ψυχραιμία, εσύ θα κάνεις την κυρία. Δεν θα την κάνω, Θανάση, είμαι. Μπα, τι βλέπω κι εσείς εδώ. Και εμείς, Άννα μου, από πολύ πρωί μάλιστα. Έλα, μαμά, κάτσε, εμποδίζουμε το διάδρομο. Θες παράθυρο ή διάδρομο? Άσε, τι θέλω εγώ, καλύτερα να μην το πω τώρα. Όχι, πες το, Άννα μου, πες το να χαλαρώσεις. Να μην το κρατάς μέσα σου, έχουμε εκεί απογείωση. Κυρία Αγγέλα μου, βρισκόμαστε σε αεροπλάνο. Έλα, Αγγέλα, σε αεροπλάνο βρισκόμαστε. Αυτό είπα κι εγώ. Και έχει κι άλλο κόσμο εδώ μέσα, δεν είμαστε μόνοι, μην δώσουμε τις ταυτότητές μας. Ποιες ταυτότητες, δεν πήρα εγώ μαζί μου ταυτότητα. Άσε άλλο, λέω εγώ, κατάλαβε κυρία Αγγέλα. Και βέβαια κατάλαβε η κυρία Αγγέλα. Όλα τα καταλαβαίνει η κυρία Αγγέλα, γι' αυτό δεν ήθελε αυτό το γάμο. Η κόρη της όμως δεν είχε καταλάβει, μάλλον κατάλαβε, αλλά τώρα πια την έπαθε. Η κόρη την έπαθε ή ο γιος μου που καταχρεώθηκε για να της τα πάρει όλα στην εντέλεια. Έχουμε μούτρο και μιλάμε κιόλας. Και τι μήπως δεν κατάλαβε η μητέρα σου κάτι αλήθεια ταυτότητα. Δεν έχω ανάγκη εγώ από ταυτότητα, ούτε κλέφτης είμαι, ούτε απατεώνας και μην αλλάζει συζήτηση. Κυρία Άννα, σταμάτησε πια. Αυτό να το πει στη γυναίκα σου, κύριε Θανάση. Α, για να σου πω, σαν πολλά λέτε, Εσύ λες πολλά. Μα για βουλάω σου να μην γίνουμε θέαμα εδώ μέσα. Θέαμα θα γίνεις εσύ. Προσδεθείτε. Αγγέλα, ξεκινάμε τη ζώνη σου. Ακούς εκεί. Κυρία Άννα, προσδεθείτε. Δεν έχουμε ανάγκη εμείς, εσύ είσαι για δέσιμο. Έλα, μαμά, τη ζώνη σου, δες τη ζώνη σου να πετάξω. Ποια ζώνη, δεν έχει ζώνη το φουστάλι μου. Αυτή. Τι σόι, Θεέ μου. Έλα, Θανάση, προχώρα. Καλημέρα σας. Την κυρία Ελευθεριάδη ή μάλλον Φιλίππου, θα πάει διαζύγιο. Ελευθεριάδη, γιατί Φιλίππου δεν έχουμε. Έστω Ελευθεριάδη, είμαστε γονείς της. Μια στιγμή. Ναι, οι γονείς σας είναι κάτω. Ναι, μάλιστα. Κατεβαίνει αμέσως. Περιμένετε στο σαλόνι. Ευχαριστώ. Το κύριο Ελευθεριάδη, παρακαλώ. Λέγεστε. Είμαστε η μητέρα του και η αδελφή του. Κοίτα μεγαλεία. Κοίτα που την έφερε να κάτσει. Ναι, η μητέρα σας και η αδελφή σας είναι κάτω. Ναι. Κατεβαίνει. Μπορείτε να καθίσετε στο σαλόνι. Ευχαριστούμε πολύ. Την έριξε πάλι. Τον ξανατύλιξε. Καλά σου.